όσων αποφάσισαν να μην εγκαταλείψουν παρά τις... να σε χαρούμε. Όταν ψεύεσαι τις αρχές, τις αξίες, απαιτούμε από την ελληνική κυβέρνηση να διενεργήσει, όπως αυτή άριστα γνωρίζει, καθαρό δημοψήφισμα. ...μας στο σημείο να διαμορφώνουν εθνική... Στα παιδιά, δύο φράσεις μόνο φτάνουν. Θέλετε να μπείτε στο ΝΑΤΟ, αλλάξτε το όνομα και είμαστε μαζί. Φτάνει, τίποτα. Ας πάρουν το μήνυμα αυτό οι προδότες, οι πολιτικοί μας, και ας εφαρμόσουν επιτέλους τη θέληση του λαού. Της όποιας θρησκείας και πόσο μάλλον. Η Μακεδονία είναι μία και είναι ελληνική. Όλα τα άλλα είναι λόγια. Αυτό. Αδέρφια Μακεδόνες, αδέρφια Έλληνες, η Πανελλήνια Ομοσπονδία εδώ να βάλουμε το δικό μας λιθαράκι στην ανάδειξη της εισδεγμένη, άφησαν την αλυσμόνητη πατρίδα, τη γη της Ανατολικής Τρομιλίας.